επεισόδιο του ταξιδιού. Καθήκαμε στα περίχωρα της Βουδαπέστης, περάσαμε μια ολόκληρη μέρα στο αμάξι, τσεκάραμε το μουσείο του Πόρσε και φτάσαμε επιτέλους στο Άμστερνταμ. Είσαστε έτοιμοι? Υπάρχει μια κινητικότητα εδώ. Δεν γυρνάω με τίποτα να μπούμε πάλι μέσα. Φεύγουμε από Βουδαπέστη, αποχαιρετούμε τη Βουδαπέστη. Πήραμε μια λάθος στροφή, μπλέξαμε στην κίνηση μια ώρα. Κίνηση Χαλκιδικής 15 Αύγουστο, όχι κίνηση. Πραγματικά. Για να φύγουμε είτε Αυστρία είτε Σλοβακία που θέλουμε να πάμε, πρέπει να περάσουμε ξανά μέσα από όλη την πόλη. Και βρήκαμε ένα χωριό στα σύνορα Ουγγαρία με Σλοβακία. Τέρμα πάνω, αυτοσχεδιάζουμε λίγο. Το θέμα είναι τώρα εκεί που πάμε θα βγάλουμε άκρη ή θα χαθούμε τελείως μες στην Ουγγαρία και θα... Και αντί για 5 ώρες το Λίτσα το κάνουμε σε 8-9. Και θα χειροτερέψει πιο πολύ το έργο. Ναι. Εντάξει Γιώργο, εσύ που λες τώρα να ανέβουμε, από εκεί λες τώρα. Ναι, εκεί βλέπεις τι γίνεται εκεί. Ναι, εκεί βρέχει. Εκεί βρέχει και δεν φαίνεται τίποτα, έχει μπισίνα. Θα χαθούμε, θα μας φάνε λύκη. Και μια εβδομάδα Ουγγαρία πάμε εδώ, 5.000. 5 ευρώ εσπρέσο, παιδιά, άχι το Αμερικάνο. 5 ευρώ. Λίγο θράκι μέσα στην Ουγγαρία, λίγο ποιοτική μουσική ρε παιδιά, λίγο. Όλο μαλακίες ακούμε 3 μέρες. Γένουν στην αυλή κρύπα, κρύπα. Σταματήσαμε να δοκιμάσουμε για την παραδοσιακή Ούγγρικη κουζίνα.
Όχι. Το ποτάμι μυρίζει μωρέ. Κατευθείαν έκλασες. Σήμερα οδηγήσαμε πάρα πολλές ώρες και είπαμε για να καλύψουμε πολλά χιλιόμετρα να οδηγήσουμε άλλες 4 ώρες μετά τη στάση. Θα φτάσουμε καλές 12 στη Γερμανία, στην Ιρεμβέργη που θέλουμε να μείνουμε. Έχουμε και τα σύνορα να περάσουμε. Βασικά πήραμε την απόφαση να ταλαιπωρηθούμε αρκετά σήμερα, έτσι ώστε να κερδίσουμε παραπάνω χρόνο επειδή φτάνουμε στο δικό μας προορισμό. Να είμαστε πιο χαλαροί αύριο. Ναι, πιο χαλαροί, να δούμε τον κολλητό μας που έχουμε το δούμε πόσα χρόνια, να βγούμε, να πιούμε, να φάμε, έχει γενέθλια αύριο. Οπότε είπαμε λίγο να ταλαιπωρηθούμε σήμερα. Τώρα το πρόγραμμα λέει να μπούμε μέσα στο Linz, στην Αυστρία, να κάτσουμε κάπου μια ώρα να φάμε κάτι, ένα μπέργκερ, κάτι, οτιδήποτε πιο χαλαρά σήμερα, να ηρεμήσουμε και μετά θα συνεχίσουμε για Γερμανία και όταν δούμε όσο πιο πολύ μπορούμε να κάνουμε θα κάνουμε, έτσι ώστε να φτάσουμε πιο κοντά. Τώρα θα κινηθούμε στην Ιρεμβέργη ή κάπου αλλού, κάπου θα μείνουμε ένα βράδυ, έτσι ώστε να μας λύνει λίγο για αύριο. Ο καιρός πάρα πολύ καλός στη Γερμανία, χαρά είναι. σε σχέση με αυτό που τραβήξαμε στη Βουδαπέστη. Απλά είμαστε Αυστρία, όχι Γερμανία. Είδα και στο Google Earth. Μην κράτησες τίποτα καβάτσα. Έλα μες στη νύχτα κι όλα δώστα μου. Έχουνε πεθάνει τα ρομάτσα. Είσαι η αγιάτρευτη αρρώστια μου. Λες να ξέρουμε το Πολάνι εγώ. Πώς δεν ξέρουμε, ρε μαλάκα, το Πολάνι. Κλαίει ο άνθρωπος. Τραγουδάκι κλαίει ρε. Λοιπόν, φτάσαμε Linz. Έχουμε ακόμα 8 χιλιόμετρα, είμαστε έξω από την πόλη. Θα κάνουμε μια στάση, η ώρα είναι 7. Ηθικών ακμεότατων. Άσε που σήμερα το βράδυ δεν θα βρούμε και σοπρόνι να πιούμε το βράδυ. Δεν είναι και σοπράνο. Αλλά βασικά σήμερα θα είναι το πρώτο βράδυ που δεν θα πιούμε. Όχι, γιατί δεν πιούμε. Γιατί να μην πιούμε ρε μαλάκα. Ναι, τι είπα. Θα το κόψω στο μοντάζ. Πάλι καλά, δεν καλά πιο μαλάκα. Τι γεύση είχε? Σκάτα. Πολλά τσιγάρα κατάπιες, τι έκανες? Δεν κατάπια ρε, τίποτα. Δεν έχω ευχαία. Κάτσε να βγάλω ένα βίντεο, να θυμόμαστε που παρκάρει. Το έψιλον είναι ισόγειο, το έψιλον είναι το γράφτη. Από τη μισή Ευρώπη για να έρθουμε να φάμε σε ελληνικό γυράδικο.
Καλά που ήρθαμε εδώ πέρα για φαγητό, μας εξηγήθηκαν και φρέντο εσπρέσο για τον δρόμο για την επιστροφή. Μπήκαμε Γερμανία. Τώρα είμαστε στη Γερμανία. Άμα βάλεις λίγο όπις δεν είμαστε ξανά Αυστρία. Αυτό ήταν. Σαν που κάνεις αλλάζω με τις χώρες. Γεωργάκη! Περνάς πάνω από τη γέφυρα και αλλάζεις. Ναι. Απίστευτο. Μπέρλιν Νούμπερ Βία. Βία! Να το. Το ρε. Απίστευτο. Ζέστη στα μάξι, έχουμε θερμαινόμενα καθίσματα. Αν παίρναμε κοφέρτα θα κοιμάμασταν σήμερα στα μάξι. Τίποτα ρε, ξεκινήσαμε και βλέπουμε. Όπου μας αρέσει θα δούμε. Αύριο 10 η ώρα το πρωί άμα σε χτυπήσουμε το κουδούνι, μην πεις τι κάνετε εδώ. Όχι ρε. Αύριο άμα έρθει το απόγευμα εγώ θέλω να πάω για ψώνια το πρωί. Αλλά στείλε μου μήνυμα. Τι ψώνια? Βγάζει ζευγάρι παπούτσια, θα δω κάτι πράγματα. Πάρε ένα καλό βρακί για την Ολλανδία. Πάρε κόκκινο, εμείς και οι δύο θα φοράμε κόκκινο εκείνη τη μέρα. Έχω ιδέα δυνατή. Για πες. Πες τη ιδέα. Εγώ όπως είμαι τώρα το παίρνω σε ρίγια Στέργιο. Πάμε Στέργιο το βράδυ. Δεν υπάρχει περίπτωση αυτό που λες. 8 ώρες. Κοιμήσου ρε μαλάκα εσύ. Πας καλά. Κοιμήσου ρε Δεν μαλάκα. υπάρχει περίπτωση αυτό που λες. Ρε κοιμήσου εσύ. Ρε, δεν υπάρχει. Είναι μη συζητήσιμο. Το πρωί θα πάρω καφέ, θα σε ξυπνήσω και θα είμαστε έξω από το σπίτι του Στέργιο. Ωραία, είναι μη συζητήσιμο αυτό που λες. Έτσι σταματάει εδώ, τέλος. Στέργιο, στείλε λίγο διεύθυνση. Μη ψάχνω. Μη κοιμηθείς, φτάνουμε. Στρως το χαλί. Όχι ρε, κοιμήσου για να ξυπνήσεις νωρίς. Εντάξει, έχεις τη συναρτήσεις γάμισα. Τα τσάπα διακόψαμε τη ζήτηση. Λοιπόν, η ώρα είναι 11 και 4. Έχουμε μπει για τα καλά στη Γερμανία. Έχουμε βάλει προορισμό την Ιρεμβέργη. Μας δείχνουν ότι θα φτάσουμε 12 η ώρα. Έχει εδώ και μια ώρα ψάχνουμε κατάλημα. Δεν μπορούμε να βρούμε κάτι. Κατάλημα ρε φίλε, είπαμε. Κάτι να μείνουμε τέλος πάντων, να κοιμηθούμε, γιατί μας έχει αρχίσει να μας βγαίνει και η κούραση. Σήμερα πολλά τα χιλιόμετρα. Δεν βγήκε καλά το πλάνο σήμερα. Εντάξει, είδαμε, περάσαμε καλά. Αλλά τη φάγαμε όλη τη μέρα στο δρόμο. Έχουν όλα check-in μέχρι τις 12 η ώρα. Ναι. 11.30 τα πιο πολλά βασικά. Τώρα έχουμε αρχίσει να ψάχνουμε κάτι σε κοντινή τοποθεσία από εδώ που είμαστε, οτιδήποτε μας βγάλει στο δρόμο μας. Πάλι δεν βολεύουνε. Η ώρα είναι 12 παρά 10. Δεν βρίσκουμε πουθενά να μείνουμε. Τελειώνει η βενζίνη. Σκέψεις περνάνε από το μυαλό μας. Είμαστε δύσκολο. Δεν ξέρω, αλήθεια. Τώρα πρέπει να κάτι υπάρχει ελπίδα. Μετά από παραπλάνηση στα χωριά της Γερμανίας, Μία παρά. πήγαμε, χτυπούσαμε πόρτες σε ξενοδοχεία και δεν μας άνοιγαν. Όλα είναι κλειστά. Δεν μπορούμε να κάνουμε πουθενά check-in για να κοιμηθούμε. Είναι αργά το βράδυ. Βρήκαμε να βάλουμε βενζίνη. Γιατί θα μας μέναμε είχαν εδώ. απομείνει μόνο 50 χιλιόμετρα. Και ο Θεός βοηθός τώρα, συνεχίζουμε. Γιώργο, τι λέει το πρόγραμμα τώρα? Αισιόδοξος είμαι, πρόγραμμα δεν έχουμε. Οχοχο. Εντάξει. 66 ευρώ. Ναι. Καλά είναι. Εμένα οι δυναμές μου αρχίζουν να με εγκαταλείπουν. Εγώ κομπλέ είμαι ρε φίλε, δεν έχω θέμα. Τι κάνουμε τόσο λάθος σήμερα ρε φίλε? Με τα λίγα, με τα πολλά, τα καταφέραμε. Κούραση σχηματισμένη στο πρόσωπό μας σίγουρα. Ναι. Πολύ ταλαιπωρία πάνω μας. Από εδώ τα φέραμε, από εκεί τα πήγαμε, φτάσαμε στο Mainz, η ώρα είναι 4 παρά. Τελικά δεν βρήκαμε κάπου να μείνουμε. Και οπότε το πήραμε σε ρί, ταλαιπωρηθήκαμε όσο δεν πάει. Αλλά σε 10 λεπτά είμαστε στο τελικό μας προορισμό στο Mainz. Δεν θέλαμε να φτάσουμε τέτοια ώρα, θέλαμε να το κάνουμε αλλιώς. Να βρούμε το φίλο μας. Το αστείο τώρα είναι ότι πάμε να τον ξυπνήσουμε για να μας ανοίξει να Κοιμηθούμε, ναι. να κοιμηθούμε. Το είχαμε φανταστεί αλλιώς την ημέρα που θα φτάναμε. Λογικά θα ξυπνήσουμε μεθαύριο, θα έχουμε κενό μια μέρα. Πάρουμε ένα day off.
Τι άλλο να πούμε εδώ στα παιδιά? Τι να πούμε, ότι είμαστε άχρηστοι. Αυτό είναι. Το κύριο πρέπει να ξέρετε είναι αυτό. Πάμε τώρα, ταλαιπωρούμε κόσμο. Πόση ώρα λέει τώρα, 9 λεπτά. 9 λεπτά. Λες να πάρουμε το ξυπνήσουμε. Κάτσε μία να πάμε να το βρούμε. Θέλω να μας περιμένει στην αυλή. Κρύο έχει, ας το παιδί. Α, ναι, εντάξει, και αυτό έχει πολύ κρύο για τα δεδομένα μας. Έχει δηλαδή 8-9 βαθμούς. Ήμασταν στα Σκόπια με 30 βαθμούς και 2 μέρες μετά, τώρα είμαστε κάτω από 10. Ναι. Μέχρι και στη Σερβία που πήγαμε και είχε συννεφιά και τέτοια είχε 27 βαθμούς. Και την άλλη μέρα το πρωί είχε 30 που περπατούσαμε στο Δονόβε. Και τώρα εδώ βγήκαμε πριν να κάνουμε ένα τσιγάρο να κατουρίσουμε και δεν αντέξαμε ούτε 3 λεπτά στο αμάξι. Είμαστε και βαριά ντυμένοι βέβαια. Ναι, είναι και αυτό. Ωραία, φτάνουμε. Minds. Και από αύριο ξεκινάει τριήμερο φωτιά. Άμα δεν αλλάξει το πρόγραμμα πάλι. Ελπίζω όχι, αλλιώς τελείωσε η σχέση μας, να ξέρεις. Σ' αφήνω και φεύγω με αεροπλάνο. Εμείς λέμε κρυώνουμε και άλλος ήρθε με το σορτζάκι. Πού είσαι με? Τι λέει? Πού είσαι ρε Στέρια? Μαλάκα, η κάμερα σε δείχνει πιο χόντρο. Ρούφα τώρα, είμαστε στο YouTube τώρα. Παιδιά, φτάσαμε επιτέλους, όσο απίστευτο και φαίνεται. Εδώ βλέπετε το Γιώργο που παρκάρει. Δείτε κόψιμο. Λες και τριαξονικό. Εντάξει, η άχρηστη πληροφορία της ημέρας είναι το παρκάρουμε στο γείτονα, επειδή λείπει. Ο Στέριος έχει κάποιες ελληνικές συνήθειες ακόμα και μένει χρόνια στη Γερμανία. Εκμεταλλευόμαστε το γείτονα που λείπει, ο Στέριος μένει εκεί. Ναι ρε μαλάκα, 5 ευρώ το ζευγάρι, 3 ζευγάρια έχει από 5 ευρώ. Αλλά πάρω αυτό που είναι πιο διακριτικό. Έτοιμος για τα παράλια της Κροατίας. Δείτε τον, έκανε και τα ψώνια του. Σε αυτά πιο safe επιλογή, αλλά και αυτό εδώ πέρα χτυπάει από μακριά. Εγώ νομίζω το δεξιά είναι πιο πολύ στα χρώματά σου. Αυτό θα τονίζει τα μάτια μου. Για μετά. Άμα είστε καλά παιδιά. Και εδώ οι βασικές προετοιμασίες για το ταξίδι μας στη Οκάρδη. Έχω δει μια τσόντα να ξεκινάει έτσι. Γεια σας, θα ήθελα μια κράτηση να κάνω. Μέχρι τι ώρα είστε ανοιχτά? Συνεχίζουμε την πορεία μας στη Γερμανία. Πάμε όπως είπαμε και πριν, τώρα έχουμε φύγει από τον Γκούσταμποργκ. Πήραμε... Άμαθες, το λες, εγώ δεν μπορώ. Ποιο? Αυτό το Γκούστα. Αφού πια λίγο ίσκι πριν γι' αυτό. Και τώρα πάμε στη Ουκάρδη. Κλείσαμε εκεί ένα ξενοδοχείο τώρα να μείνουμε οι τρεις μας. Πάμε ταβέρνα το βράδυ, θα πάμε να βρούμε ένα άλλο φίλο μας που δεν ξέρει ότι πάμε. Και έχει αυτό ταβέρνα εκεί στη Ουκάρδη και θα πάμε, γεια σας, ήρθαμε. Από δεξιά εδώ πάει πάλι στο Ausfahrt. Ναι. Γενικά στη Γερμανία δεν ξέρω, να ξέρετε κι εσείς να σας το πω όποιοι έχετε έρθει, όποιοι θα έρθετε στο μέλλον. Άμα βγεις σε έναν περιφερειακό δρόμο, όποιο δρόμο και να πάρεις, πας στο Ausfahrt. Ναι. Πρέπει να είναι το πιο ωραίο χωριό. Όλοι οδηγάνε εκεί. Βλέπαμε τις πινακίδες και νόμιζα ότι είναι πόλη το χωριό το Ausfahrt. Τον άφησα 2, 3, 4 φορές να χαρεί. Μετά σε κάποια στιγμή από 100 χιλιόμετρα μου λέει πάλι το Ausfahrt πάει. Από εδώ λέει θα μας γυρίσει πίσω. Το λέει είναι η έξοδος, γάμισε το. Αυτά προς το παρόν. Συνεχίζουμε την πορεία μας και τα λέμε.
Σόριλα. Τώρα τι έβαλες, τώρα βάζεις πεντέντο όνομα. Ήθελα, όχι, ψήλος έτσι. Ήθελα να πω πόσο δύσκολο είναι να οδηγάς στους δρόμους Γερμανίας μέρα. Μας το λέγανε και δεν το πιστεύαμε. Για μια διαδρομή μας έλεγε ότι θα φτάσουμε 6 ώρα, μετά το πήγε 6,5, μετά 7, μετά 7,5, το ξαναπήγε 7. Γι' αυτό αν είναι να διασχίσει στη Γερμανία, καλύτερα βράδυ τελικά. Μεγάλη διαφορά. Ναι. Όχι, άλλαξε μπαταρία. Άλλαξα ρε, έβαλα Η και μνήμη το- είναι αυτό. Εκείνο είναι η μνήμη. Πιόζει στη θάλασσα, σε ανανά. Ο Μπόμπς Φουγκαράκης. Κίτρινος είναι και είναι μπελάς. Ο Μπόμπς Φουγκαράκης. Φουγκαράκι. Μπόμπς Φουγκαράκης. Τετράγωνο παντελονί. Η ώρα του παιδιού. Διαφημίσεις. Πού να πιούμε και τσίπορο. Θα μας ακούσει όλη τη φουκάρι το βράδυ. Θα αρχίσουμε. Άντε ρε. Ξεκινήσαμε το σπίτι, έλεγε 6 και τώρα λέει 7 και 10 ρε φίλε. Άντε ρε. 8 η ώρα θα είμαστε στην ταβέρνα, την καλύτερη. Μπάνια θα κάνουμε σε 10 λεπτά και εγώ πρέπει να σου πω. Χτυπάει εδώ. Είναι γκάου πυροβολημένο. Α, άκου εδώ τι λέει ο άλλος. Γιώργο, πήγα, έκανα 5 λεπτά να πεινώσω. Πήγα. Ετοιμάστηκε. Ναι, έτοιμος είμαι. Πατήσουμε τα παπούτσια. Για καινούργιο. Πάμε πάρκινγκ, Δεν σου παρκάραμε. Λοιπόν, φτάσαμε στο Κάρδι τελικά. Βρήκαμε το δωμάτιό μας στο ξενοδοχείο, κάναμε το μπανάκι μας. Σενιαριστήκαμε. Σε 9 πρώτη μέρα που ντυθήκαμε λίγο καλά. Στρίψτε αριστερά. Γιατί έχουμε σκοπό σήμερα να το γλεντήσουμε λόγω γενεθλίων. Χρόνια πολλά, Στέργιο. Χρόνια πολλά, Στέργιο. 5 χρόνια πολλά το Στέργιο. Στρίψτε αριστερά. Άκυρο. Ωραία, έχουμε γαμίσει τη διαδρομή μας πάλι. Να, πιο Σε κοντά. 200 μέτρα. Συνεχίστε ευθεία. Και τώρα πάμε να κάνουμε έκπληξη σε αυτόν τον φίλο μας από την Ελλάδα που έχει ταβέρνα εδώ κοντά. Είναι 29 λεπτά διαδρομή. Το και που κακό ήταν είναι ότι είναι 25. λίγο μακριά, Και δεν θα μπορούμε να πιούμε. αλλά δεν πειράζει. Πάμε να τον δούμε, να φάμε Συνεχίστε ευθεία. και βλέπουμε. Έχετε τραπέζι για 3? Μαλάκες, 3 μέρες σας βλέπω, ήσασταν σχολείς εδώ. Το παρακολουθώ το ταξίδι σας. Έχουμε κάνει κράτηση. Ναι, έχετε κάνει κράτηση. Η γυναίκα μου το αυτό. Μαλάκες. Τι γίνεται? Too hype in the party, feeling like my birthday. I've been dancing all night with a bottle in my hand and a smile on my face. And we got a few more on the way. Got a couple more on the way. Τώρα με το που έβγαλε τα μάξι λέω
Μαλάκα, έχει 20 λεπτά με το ρολόι, ψάχνουν μια γαμμένη κάτι να μπούμε στο δωμάτιο. Θέλουν να ερεμήσεις. Τι να ηρεμήσω ρε μαλάκα, βγάλαμε ολόκληρο αμάξι. Πέμπτη μέρα ξεκινάει μόλις ανοίξει αυτή η πόρτα. Γεια σας. Αυτό μπορεί να χρειαστεί στην Ολλανδία, εγώ πιστεύω. Πήγαμε το καφεδάκι μας, κάναμε τη βόλτα στην πλατεία, εκεί στη Τιουκάρδη. Τώρα το πρόγραμμα βάλαμε να πάμε στο μουσείο της Porsche. Είπαμε μήπως πάμε και στο μουσείο της Mercedes, αλλά ήταν πιο ακριβά, οπότε μας αρέσουν τα Porsche πιο πολύ. Ναι. Ψόφισε κάτι μέσα. Κακό άσπρο. Δεν χοιρινό, κάτι άλλο είναι. Γάτα είναι. Σου Σάμι άνοιξε. Άντε. Πάρει. Συνεχίζουμε την πορεία προς το Άμστερνταμ, εξαντλημένοι από το χθεσινό βράδυ. Άλλοι λιγότερο, άλλοι περισσότερο. Κίνηση αρκετή πάλι. Όχι, ουίσκι δεν θέλω. Τι δεν θέλεις ουίσκι? Κάτσε λίγο, φέρνω εγώ. Δεν φέρνω. Αυτό ήταν ο σκοπός, αν φαίνεις εσύ. Τι κάνεις, άστο, να την πουλάμε μαζί εσύ. Κάτσε ρε, τα γυαλιά που τα έβαλες εσύ και τώρα τα πήρες τα βαστά. Αφήνουμε τη Στιουκάρδη και γενικότερα τη Γερμανία. Αφήνουμε λοιπόν πίσω μας τη Στουτκάρδη. Ευχαριστώ Γιώργο.
πάλι εκτός πλάνου. Για πρώτη φορά μετά από 5 μέρες. Είναι 6,5 ώρες διαδρομή. Με στάσεις με τέτοια που θα κάνουμε, υπολογίζουμε το κάνουμε σε 8 με 9 ώρες. Να είμαστε αρκετά αργά εκεί και βλέπουμε. Υπάρχουν δύο πλάνα, ή να βρούμε κάτι να μείνουμε ή να πίνουμε μέχρι το πρωί να ανοίξουν τα ξενοδοχεία. Next stop, Ολλανδία. Next stop, βενζίνη. Yes, correct. Και θυμήθηκα όσα κάναμε εμείς οι δυο αρνητικά. Και όλο χαλαγέτα μαζί ξαφνικά, για να σου κάνω παιχνιδάκια όνειρα. Με αγκαλίτσες και με χάρια νυφέρα στα σκοτεινά. Και όλο χαλαγέτα μαζί σερίνες, και στο αυτάκι μου λέγες πόσο με θες. Και έτσι κάναμε δυο μας τα κρύβα κόλπα τρελά. Όπως βλέπετε, η ψυχολογία δεν πέφτει με τίποτα. Ηθικών Ακμεότατον. Τα χιλιόμετρα τα καταπίνουμε σαν να μην υπάρχει αύριο. Ψυχολογία τέρμα. Και συνεχίζουμε. Είμαστε Ολλανδία, περάσαμε. Σαν να μυρίζει χόρτο. Η ώρα είναι 10 παρατέταρτο. Είμαστε στην αναζήτηση, πώς το έχεις πει, καταλήμματος. Βρήκαμε τίποτα, Κώστα? Είμαστε δύσκολα. Δύσκολα, αλλά δύσκολα. Αλλά δύσκολα, δύσκολα, Δύσκολα. Τόση ώρα με γράφει που λέμε. Όχι, γαμώτο. Την άνοιξε, αλλά δεν πρόλαβα. Δώσε και εμένα. Κάνει Το αεροπλανάκι. Μπράβο. Μαλάκα, μην το βάζεις έτσι, έτσι. Σε 100 μέτρα. Κάντε στροφή 180 μοιρών. Ναι, αυτό πρέπει να Κάντε στροφή 180 μοιρών.